και όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, μετά το πρώτο μας διάλειμμα, έχουμε την Έλληνα Γεραρχάκη κάθε Τετάρτη. Καλημέρα, Ελευθερία μου. Καλημέρα και στα κορίτσια. Καλημέρα και στους τηλεθεατές μας και στη Βάλια. Βάλια Σταυρουλάκη. Την υπέροχη Βάλια Σταυρουλάκη και τα υπέροχα πράγματα τα οποία μας έχει φέρει και ήδη εδώ και τα βλέπουμε. Και πρέπει να πω, κυρία Σταυρουλάκη, έχω κατενθουσιαστεί και συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτά είναι μερικά, δεν μπορούσα να φέρω όλα αυτά που κάνω, γιατί είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα. Δεν κάνω μόνο κοσμήματα. Γενικώς παρέχω μια πολύ εξειδικευμένη υπηρεσία για την ελληνική πραγματικότητα. Μελετάω τον άνθρωπο, την ψυχοσύνθεση του ανθρώπου και κάνω τη ζωή του καλύτερη. Είτε φτιάχνοντας το χώρο του, είτε φτιάχνοντας αξεσουάρ. Δηλαδή όλα αυτά που βλέπετε είναι customized για κάποιους ανθρώπους. Δεν δίνουμε ένα προϊόν σε κάποιον άνθρωπο. Μάλλον αυτά έχουν φτιαχτεί για συγκεκριμένους ανθρώπους. Μετά από μελέτη του κάθε ατόμου ξεχωριστά. Ακριβώς. Είναι πολύ εξειδικευμένο. Έχω τελειώσει το Αμερικάνικο κολέγιο, έχω κάνει 3 μεταπτυχιακά. Αυτό είναι στην Αμερική ήθιστε. Στην ελληνική πραγματικότητα δεν είναι ακόμα πολύ διαδεδομένο. Η αλήθεια είναι ότι η ελληνική πραγματικότητα είναι ο λίγον τι διαφορετική από οποιαδήποτε άλλη. Να σας αφήσω να τα πείτε μόνοι σας. Ευχαριστούμε. Και μετά ξέρεις, Ναι, εδώ θα είμαι. Από εκεί θα σας αφήσω. Από εκεί, από εκεί. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλημέρα. Ακόμα ένα μίλα μου για σένα είναι μαζί σας και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη σήμερα γιατί, όπως ακούσατε και πριν λίγο, είναι μαζί μας η Βάλια Σταυρουλάκη. Ένα έτσι πολύ ιδιαίτερο πλάσμα, ένας πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος, μια πολύ ξεχωριστή προσωπικότητα, με πάρα πολλά πτυχία. Και με πάρα Ελένα, με κάνεις και ντρέπομαι, συγγνώμη σε διακόπτω. Με πάρα πολλές δεξιότητες. Και είναι πραγματικά χαρά μου που είσαι σήμερα εδώ, κοντά μας, να μοιραστείς μαζί μας όλα σου τα μυστικά, όλα όσα έχεις κάνει για πάρα πολλούς επώνυμους ανθρώπους και στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, γιατί γνωρίζω ότι δεν κάνεις δραστηριότητες μόνο στην Ελλάδα. Ταξιδεύεις σε ένα κορίτσι που γεμάτο ενέργεια, χωρίς όρια και σταθμά, που πάντα κυνηγάς τη δημιουργία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση. Είναι και για μένα τιμή μου και για τα κορίτσια που γνώρισα σήμερα εδώ και για εσένα. Δεν βγαίνω πάρα πολύ συχνά. Δεν μιλάω αν και μου το έχουν ζητήσει. Εσένα σε αγαπάω πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι κάνω πράγματα εκτός Ελλάδας. Συνεργάζομαι με το Marc Jacobs σε ένα πολύ μεγάλο του κομμάτι, στο κομμάτι της έρευνας και του αρώματος, και στείνουμε πράγματα πολύ εξειδικευμένα. Και με τον Jason Statham στην Αμερική, τον ηθοποιό. Πάλι κάνουμε πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Για μένα είναι μαγική η εμπειρία του να δουλεύω σε ένα international project πιο εξειδικευμένο. Παρ' όλα αυτά όμως αγαπάω την Ελλάδα, είμαι από την Κρήτη όπως και εσύ. Αγαπάω πάρα πολύ τον τόπο μου. Θα μπορούσα να φύγω εκτός Ελλάδας, δεν θα φύγω όμως, θα μείνω εδώ. Μπορεί κάποιος άνθρωπος να προσφέρει στη χώρα του, να μένει εδώ και να φεύγει, να κάνει πράγματα και να ξαναγυρνάει. Και θεωρώ ότι πρέπει να προσπαθούμε, να μην παρατάμε τίποτα στην τύχη του και να πιστεύουμε στα θαύματα που είναι καθημερινά και γίνονται, και όσο πιο θετικοί άνθρωποι είμαστε, και έχει να κάνει και με αυτό που ασχολούμαι, όσο πιο θετικοί άνθρωποι είμαστε και θετική άβρα έχουμε, τόσο πιο εύκολα μας έρχονται τα πράγματα. Λοιπόν, τώρα θέλω να κάνουμε έτσι πάνω σε αυτό που είπες. Γνωρίζω ότι έχεις κάνει και life coaching, έχεις κάνει διάφορα έχω κάνει μαθήματα. Πρόσφατα, θα αναφερθώ σε κάτι προσωπικό, μπορώ? Μπορείς. Ωραία. Πρόσφατα έχασες τη μητέρα σου και πριν λίγο καιρό έχεις χάσει τον μπαμπά σου. Πολύ σωστά. Είσαι ο μοναδικός άνθρωπος που έχω γνωρίσει στη ζωή μου, μάλλον είσαι ο δεύτερος, γιατί και αντίστοιχα ήταν και με τον ερωτόκριτο. Ναι, σωστά. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Έχασες τη μητέρα σου και πραγματικά ήσουν τόσο ψύχρεμη και αντιμετώπιζες μετά την πραγματικότητα τόσο ίδια, τόσο καθημερινά, με ένα χαμόγελο μεγάλο. Είπες, πέθανα, ας πούμε, μητέρα σου και χαμογέλασες. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το έχω ξανασυναντήσει σε άνθρωπο και να μου μιλάει, ας πούμε, και με τόσο ψυχραιμία. Θέλεις να μου πεις λίγο πού πηγάζει όλο αυτό από μέσα σου? Κοίτα να δεις, Ελένη, κάποια πράγματα στη ζωή, μάλλον η ζωή έχει πάρα πολλές θετικές και πάρα πολλές άσχημες στιγμές.
είναι στο χέρι του κάθε ανθρώπου να έχει δουλέψει τον εαυτό του, ώστε τις υπέροχες στιγμές, επειδή είναι υπέροχες, να τις απολαμβάνει και τις άσχημες στιγμές να τις μετατρέπει σε θετικές για να μπορεί να προχωρήσει. Και όχι μόνο απλά σε θετικές, να παίρνει και δύναμη μεγαλύτερη, να γίνεται πιο δυνατός και να προχωράει. Εγώ έτσι έχω μάθει. Ξέρω βέβαια και τα εργαλεία για να πηγαίνω παρακάτω. Έχω τα εργαλεία για να πηγαίνω παρακάτω. Αλλά το μυστικό είναι ο εαυτός μας. Δουλεύουμε τον εαυτό μας. Και σε αυτό που κάνω, ουσιαστικά που κάνω τη ζωή των ανθρώπων καλύτερη, συγκεκριμένα αντικείμενα, συγκεκριμένα χρώματα, συγκεκριμένα υλικά, το τι φοράμε, είναι πολύ εξειδικευμένο αυτό που σου λέω. Για παράδειγμα, κοιτάς σε μένα αυτή τη στιγμή, ωραία, βλέπεις σε μένα. Και αμέσως ξέρεις τι είναι αυτό το οποίο θα μου φέρει τύχη ή τι είναι αυτό το οποίο θα κάνει την ψυχή μου να νιώθει καλύτερα, ακόμα και όταν όλα εγώ τα βλέπω μαύρα. Ναι, επειδή δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ καθόλου τη λέξη τύχη, μ' άρεσε πάρα πολύ όμως η λέξη ψυχή. Ακριβώς, εγώ μιλάω με σένα και μάλλον και χωρίς να μιλήσω, καταλαβαίνω την ψυχοσύνθεσή σου και θα φτιάξω κάτι το οποίο φορώντας το ή το χώρο σου θα σε κάνει να αισθανθείς πολύ καλύτερα. Τώρα, τύχη. Σίγουρα θα σου έρθουν καλύτερα πράγματα στη ζωή σου, γιατί θα αισθάνεσαι εσύ πολύ καλύτερα με αυτό που φοράς. Αυτό. Άρα προκαλούμε μόνοι μας το καλό να έρθει. Ακριβώς, προκαλούμε το καλό, γιατί έχει σημασία ο κάθε άνθρωπος, δεν ταιριάζουν όλα τα υλικά και όλα τα χρώματα σε όλους τους ανθρώπους και σε όλες τις καταστάσεις. Το κάθε βίωμα έχει διαφορετικό χρώμα, διαφορετικό υλικό, διαφορετική υπόσταση και διαφορετικό τρόπο χειρισμού. Αυτό εγώ καλούμε με τους πελάτες μου, αν θα μπορούσα να το πω έτσι, να συζητήσω έτσι ώστε να προχωρήσουμε και να δημιουργήσουμε αυτό που δημιουργούμε. Και αυτό που, επειδή σου ανέφερα και επειδή μίλησες για τη μαμά μου, δεν θα ήθελα και να το αναφέρω, αλλά δεν πειράζει, ούτως ή άλλως συμβαίνουν αυτά. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο, το ανέφερα για τον εξής λόγο. Είναι πάρα πολύ όμορφο να μπορείς να δώσεις κουράγιο και να μεταφέρεις όλα αυτά τα όμορφα πράγματα που έχεις μέσα στην ψυχή σου στους ανθρώπους που μας βλέπουν. Πραγματικά. Γιατί εγώ ξέρω ανθρώπους που από το τίποτα, ρε παιδί μου, από το ότι έκοψα τα μαλλιά μου λίγο παραπάνω ή ότι έκοψα τα μαλλιά μου ή το οτιδήποτε και πέφτουν σε μια βαθιά μελαγχολία. Και υπάρχουν άνθρωποι που βιώνουν πραγματικά τον πραγματικά πόνο, όπως είναι η απώλεια ενός δικού μας ανθρώπου, και έχεις τη δύναμη να χαμογελάσεις και να φτιάξεις καλό παράδεισο και να σκεφτείς τα πιο όμορφα πράγματα που θα σε κάνουν και καλύτερο άνθρωπο, αλλά και να δώσεις κουράγιο και σε άλλους ανθρώπους, ενώ ουσιαστικά αυτός που χρειάζεται το κουράγιο είσαι εσύ. Αυτό είναι πολύ σπάνιο. Και πάλι σε ευχαριστώ. Ίσως επειδή εγώ αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα συνεργάζομαι με παιδάκια που έχουν ιδιαίτερες ικανότητες και δημιουργούμε ένα καλύτερο περιβάλλον, έτσι ώστε αυτό που η κοινωνία θεωρεί ως υποδεέστερο χαρακτηριστικό, εμείς να το μετατρέψουμε σε δύναμη για το εκάστοτε παιδί, όπως επίσης και καρκινοπαθείς, γιατί έχω εντρυφήσει τον καρκίνο, όπως καταλαβαίνεις, γιατί και οι δύο μου γονείς έφυγαν από καρκίνο. Ήμουν λίγο πιο έτοιμη, είμαι λίγο πιο έτοιμη στο να δέχομαι τόσο σκληρά γεγονότα, γιατί πραγματικά η απώλεια ενός πολύ αγαπημένου προσώπου σου και πολύ περισσότερο των γονιών σου θέλει πάρα πολύ δουλειά. Είναι ένα κενό, ειδικά της μητέρας, είναι ένα κενό που θέλει κάθε μέρα να το γεμίζουμε λίγο, αδειάζει την επόμενη, το ξαναγεμίζουμε, άρα πρέπει να δημιουργούμε εμείς τις συνθήκες έτσι ώστε να πηγαίνουμε παρακάτω. Εγώ όπως σου είπα, όπως ανέφερα, ούτως ή άλλως βοηθούσα πάρα πολύ με τη δουλειά μου κόσμο πιο πριν. Άρα ήρθε η ώρα να βοηθήσω και τον εαυτό μου και να πάω παρακάτω. Και πραγματικά δεν πτωήθηκα ούτε μία στιγμή. Ευχαριστώ τον Θεό γιατί έφυγε όρθια, δεν ζήσαμε όλα τα στάδια όπως με τον μπαμπά μου, έφυγε δυνατή και που ήμουν δίπλα της. Χαίρομαι που ήμουν και στους δύο μου γονείς δίπλα, αυτό, την τελευταία στιγμή. Αλλά να μην λέμε αρνητικά, να μιλάμε μόνο για θετικά, να μην δημιουργούμε αρνητικά συναισθήματα στον κόσμο.
η ζωή είναι ένα τεράστιο, μεγάλο αγαθό και αν ο κάθε ένας από εμάς κάτσει λίγο και δουλέψει τον εαυτό του και αγαπήσει πάρα πολύ 3 ρήματα, αγαπάω, συγχωρώ και ευγνωμονώ, γιατί μπορεί να ακούγονται πολύ απλά, είναι πολύ δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολα να συγχωρήσουμε έναν άνθρωπο, είναι πολύ δύσκολα να αγαπήσουμε έναν άνθρωπο και είναι πάρα πολύ δύσκολο και να δείξουμε ευγνωμοσύνη σε κάποιον άνθρωπο. Αν λοιπόν καταλάβουμε τη σημασία αυτών των 3 ρημάτων, είμαι σίγουρη ότι και θα τα αναφέρουμε στην καθημερινότητά μας και σίγουρα πηγαίνουμε παρακάτω. Και η ζωή μας θα γίνει έτσι πιο χρωματιστή. Πιο χρωματιστή. Μου έχεις φέρει εδώ, βλέπω κάτι πολύ, πολύ όμορφα πράγματα. Θέλεις να μου πεις τι είναι το καθένα και για ποιον το έχεις δημιουργήσει? Το για ποιον θα μου επιτραπεί να μην το πω, επειδή, όπως είπα, είναι μια υπηρεσία που είναι customized και δεν έχω ζητήσει την άδεια των ανθρώπων. Έχω ζητήσει την άδεια να τα φέρω, αλλά όχι να αναφέρω, γιατί είναι και επωνύμων. Το μόνο που μπορώ να αναφέρω είναι τα σκουλαρίκια, τα συγκεκριμένα, όπως και αυτό το κολιέ. Είχα μια συνεργασία με την κυρία Μποφίλιου αποκλειστική πέρυσι το καλοκαίρι σε όλες τις συναυλίες της, όλο το τρίμηνο, 3 μήνες 4, ό,τι φορούσε η Νατάσα στις συναυλίες της ήταν δικό μου. Το οποίο όμως είχε μελετηθεί και είχε φτιαχτεί αποκλειστικά για την Νατάσα. Τι άνθρωπος είναι η Νατάσα? Η Νατάσα είναι, πέρα από καταπληκτική καλλιτέχνηδα, τη γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Έχω συνεργαστεί και σε ένα άλλο κομμάτι πάρα πολύ μαζί της. Είναι ένα δυναμικό παιδί. Εγώ, από τη δική μου την πλευρά. Μπορεί κάποιος άλλος φίλος γνωστός της να έχει κάποια άλλη άποψη και κάποια άλλη γνώμη. Εγώ εκφράζω τη γνώμη μου στην Ελένη, τη φίλη μου. Ένα πολύ δυναμικό παιδί που δεν θέλει να μπαίνει σε καλούπια. Θέλει να έχει άποψη. Αφήνει χώρο και χρόνο στους γύρω της. Και δεν είναι άδικη και αγνώμων. Πολύ σημαντικό. Λέει ευχαριστώ, αγαπάει με πάθος και όταν κάποιος της κάνει κάτι καλό, ευγνωμονεί. Και αυτό, άρα λοιπόν, η Νατάσα έχει αυτά τα 3 συστατικά. Και τι έφτιαξες για την Νατάσα? Από τα συγκεκριμένα, γιατί είναι το μόνο που μπορώ να πω, γιατί είναι κάτι το οποίο το έχω ανεβάσει και στο διαδίκτυο, δεν έχει γίνει viral, οπότε δεν. Τα σκουλαρίκια αυτά που φορούσε στη συναυλία της στη Λίμνο. Και αυτό το κολιέ που δεν θυμάμαι τώρα σε ποια συναυλία, συγγνώμη, αλλά ήταν πάρα πολλές και δεν μπορώ να θυμηθώ. Τι είναι αυτό το σκουλαρίκι? Είναι αλάβαστρος. Αλλά δεν είναι βαρύ, δηλαδή είναι μια πολύ ακριβή πέτρα, αλλά δεν είναι βαρύ. Και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Και το κολιέ? Το κολιέ είναι ασήμι με στράση γκον, αλλά μέσα στην... βγάζει μια γλύκα, αλλά όπως βλέπεις, φαίνεται έχει μια ειδική επεξεργασία και βγάζει μια ένταση. Τέλεια. Με ποιους άλλους καλλιτέχνες έχεις συνεργαστεί? Τώρα, εδώ υπάρχει αυτό το θέμα που σου είπα, ότι τα 3 ονόματα που μπορούσα να τα πω, ένα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, τα είπα. Ναι. Κάποια άλλα δεν μπορώ να τα πω, δεν μου επιτρέπεται. Δεν έχω πάρει την. Δεν μου αρέσει, αλλά να σου πω κάτι. Εμένα η. Έχετε και ελευθερία μας. Έλα. Οι καλύτεροι μου πελάτες εντός εισαγωγικών είναι οι απλοί άνθρωποι και είναι πάρα πολλοί και τα παιδάκια που. Και χαίρομαι γιατί έχει γίνει όλο αυτό mouth to mouth. Δηλαδή δεν έχω διαφημιστεί πέρα από τις συναυλίες πέρσι που με είδαν όλοι παντού. Δεν έχω διαφημιστεί με άλλο τρόπο. Η Βάλια είναι και είναι από τα λίγα άτομα που γνωρίζω που δεν δουλεύουν καθόλου το διαδίκτυο. Δηλαδή δεν την νοιάζει να κάνει τόσο σημαντικά πράγματα. Ίσως είναι και σημαντικότερο ο ένας στον άλλον να μεταδίδει αυτό το οποίο έχει ζήσει. Γεια σας, κύριε Λάκη, μου λείψατε. Κύριε Λάκη μου, με το που μπήκα λέω που είναι ο κύριος Λάκης. Έχω κάνει αρκετά πράγματα, απλώς δεν είμαι το άτομο που μ' αρέσει το... Σημασία έχει το έργο που αφήνει ο καθένας. Ούτε μ' αρέσει να βγαίνω να ζητοκραυγάζω, ούτε να φωνάζω, ούτε να... θέλω να κάνω τη δουλειά μου όσο καλύτερα μπορώ και αν γίνεται μέσα από αυτό να βοηθάμε και τον κόσμο. Να κάνουμε. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να αποφασίσετε να κάνετε κάτι μόνοι σας και κάτι τόσο ξεχωριστό μάλιστα? Από ένα άσχημο γεγονός λοιπόν, προχώρησα σε αυτό.
Εγώ είχα την τύχη να μεγαλώσω σε μια καταπληκτική οικογένεια. Οι γονείς μου για μένα ήταν το Α και το Ω. Είχα δύο καταπληκτικούς γονείς. Και ένα μπαμπά που την παρότρινε. Ο πατέρας μου λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος πολύ μπροστά, με παρότρινε να κάνω πράγματα, με πήγε πραγματικά στα καλύτερα σχολεία. Έκανα 2 μεταπτυχιακά και όταν τον έχασα, πριν 4,5 χρόνια, είχα 2 επιλογές, γιατί ήταν τρομερό πλήγμα για μένα, ή να πάω στους ψυχολόγους ή να κάνω κάτι εγώ που θα βοηθήσω τον εαυτό μου να πάει παρακάτω. Ψυχοθεραπεία. Και έκανα λοιπόν αυτό το 3ο μεταπτυχιακό που είχε να κάνει με ενσυναίσθηση, life coaching, συναισθηματική νοημοσύνη και έδεσα και τις προηγούμενες ειδικότητες που έχω και έτσι έχει φτιαχτεί αυτό το πάρα πολύ ωραίο που αν θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα τίτλο θα έλεγα Good Life Designer. Γιατί δεν φτιάχνω μόνο. Μπορώ να κάνω ένα ρούχο, μπορεί να φτιάξω ένα δωμάτιο, μπορεί να φτιάξω μια καρέκλα. Έχει να κάνει με την ανάγκη του ατόμου που κάνουμε τις συνεδρίες και μιλάμε μαζί. Άρα προηγούνται οι συνεδρίες. Ακριβώς. Και από εκεί και πέρα εσείς βρίσκετε τι ακριβώς είναι αυτό που χρειάζεται το άτομο το οποίο έχετε απέναντί σας. Πολύ σωστά. Και προσαρμόζετε τα πολύ σωστά, Ελευθερία. Πολύ σωστά. Γι' αυτό. Είναι πάρα πολύ όμορφο και αυτό που κάνετε. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ελευθερία είναι ιδιαίτερο. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο, νομίζω, στην ελληνική πραγματικότητα. Γιατί ουσιαστικά εγώ δεν κάνω life coaching. Έχω γνώση, αλλά δεν είμαι μια κοπέλα που θα πάρω κάποιον να του στήσω όλη τη ζωή εντός εισαγωγικών. Είναι πολύ ιδιαίτερο, είναι πολύ εξειδικευμένο. Και συνεχίζω, προχωράω, κάνω κι άλλα. Προχωράω. Να ευχηθούμε και ό,τι καλύτερο. Και το ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, γιατί δεν είναι μόνο για εσάς, αλλά είναι και για αυτούς με τους οποίους συνεργάζεστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εσάς εδώ και την Ελένη που με κάλεσε. Και πραγματικά είμαι στη διάθεσή σας, όποτε μπορούμε να. Και δεν έχω και θέμα, αν θέλετε να κάνουμε και κάποιο δώρο στους τηλεθεατές σας ή κάποιο αξεσουάρ, αλλά δεν θα ήθελα να δώσω κάτι από τα συγκεκριμένα γιατί είναι για... Όμως μπορούμε σε κάποιον τηλεθεατή, δεν ξέρω πώς το κάνετε με κλήρωση, να αφήσει όνομα, τηλέφωνο, να κάνει συνάντηση μαζί μου και εγώ να δημιουργήσω κάτι για αυτόν. Ωραία, κύριε Σταυρουλάκη, θα το συνεννοηθούμε τώρα που θα τελειώσουμε. Πολύ ωραία. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Και με χαρά να ξανά έχουμε και την κυρία Σταυρουλάκη εδώ, Έλενα μου. Ναι, πολλές φορές. Έχω καταλάβει ότι έχετε πάρα πολλά πράγματα που μπορείτε να πείτε ακόμα. Δυστυχώς δεν μας το επιτρέπει ο χρόνος Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας κάνει να νιώσουμε όμορφα.